Καλημέρα, είμαι η Πέννη Χριστίδη, τα λέμε για ακόμα μια φορά, έτσι με χριστουγεννιάτικη διάθεση, μια που έχουμε πει στο Δεκέμβρη για τα καλά. Σήμερα, μια που είμαστε στο μήνα τον εορταστικό, θα σας δείξω τα αγούρια. Φέτος σκέφτηκα ότι δεν θέλω να γράφουν μόνο 2013 και να μας περιορίσουν, αλλά να έχουμε κάτι το οποίο να μας μεταφέρει τη θετική διάθεση, τα θετικά μηνύματα και να μας ανεβάζει και την ψυχολογία. Οπότε τα αγούρια φέτος και κυρίως τα κοσμήματα αγούρια δεν γράφουν μόνο 2013, αλλά έχουν θετικά μηνύματα, αγάπη, υγεία, ευτυχία, χαρά και όλα αυτά τα καλά. Θα σας δείξω λοιπόν, πάρτε μία γεύση, αυτό που ήδη έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, και αυτό είναι δεμένα με δερμάτινο σουέτ σε διάφορες αποχρώσεις. Και φυσικά εδώ τα κλασικά γατούλα και 2013. Και να σας δείξω και τα κολλιέ. Τα έχετε αγαπήσει πάρα πολύ αυτά με τις ευχές, η αλήθεια είναι. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε και ακόμα τα αγαπήσατε. Ήδη τα έχετε αγαπήσει δηλαδή. Με κλασική αλυσιδούλα. Τα 2013 σε απλά σουετάκια. Και αυτό το οποίο είναι το κλεί, το χριστουγεννιάτικο, με ένα ρόδι επάνω. Και πολλά σχέδια ακόμα μπορείτε να μου πείτε και να φτιάξουμε και το δικό σας. Τώρα θέλω να σας δείξω και τα αγούρια που έχω φτιάξει για το σπίτι, τα οποία έχουν πάνω είτε το 2013, έτσι, για το μαγαζί, για το γραφείο, για όπου θέλετε. Οι ευχές επάνω, love, happy, joy, hope, health. Και έχω φτιάξει ένα που είναι αφιερωμένο στον Άιο Βασίλη με την πότα, την Αγιοβασιλιάτικη. Αυτά θα τα βρείτε μόνο στο Facebook, δεν θα τα βρείτε στο site. Βέβαια εσείς μπορείτε να επισκεφτείτε το www.charmhandmade.com στο e-shop μας, έτσι, γιατί εκεί θα βρείτε πολλές προσφορές. Προσπαθώ και φτιάχνω συνέχεια τις υποκατηγορίες έτσι ώστε να σας βοηθάει. Θα βρείτε λοιπόν προσφορές και υποκατηγορίες που ξεκινάνε από 6 ευρώ και κάτω, έως πολύ παραπάνω ποσά, που είναι όμως όλα σε προσφορές τιμές, σε σχέση με τις αρχικές τους. Αυτά θα τα ξαναπούμε πριν τα Χριστούγεννα, μην νομίζετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα σχόλιά σας, είναι όλα πάρα πολύ επικοδομητικά. Καλημέρα, να είστε καλά.